Στο σημερινό σεμινάριο με θέμα «Οικιακή εργασία και εμπορία ανθρώπων, όρια, σχετικές έννοιες και προστασία θυμάτων», θα ασχοληθούμε με τη διασαφήνιση της έννοιας της καταναγκαστικής οικιακής εργασίας, η οποία ως μορφή εκμετάλλευσης μας κάνει πολλές φορές να προβληματιζόμαστε, γιατί εμπλέκονται έννοιες όπως αυτές της οικογένειας και των ρόλων των μελών της, η έννοια της ιδιωτικότητας ή ακόμα και η εξοικείωση με παραδοσιακές μορφές απασχόλησης στο σπίτι. Ας βάλουμε εδώ και έναν άλλον παράγοντα, μια σημαντική αντίφαση που βιώνει ένα θύμα εκμετάλλευσης, που από τη μία οικογένεια μπορεί να το εισάγει στον ιερό χώρο της και να το εμπιστεύεται ακόμα και τη φροντίδα των παιδιών της, και από την άλλη όμως να το αντιμετωπίζει σαν ένα ξένο αντικείμενο προς εκμετάλλευση. Είναι λοιπόν ένα πολύ μεγάλο θέμα που βέβαια σήμερα δεν θα το εξαντλήσουμε. Ας ευχαριστήσω όμως πρώτα τις συνεργάτηδες που σήμερα θα είναι μαζί μας και θα παρουσιάσουν αυτό το θέμα, ξεκινώντας από την Παολίνα Καρά, η οποία είναι νομικός και μέλος της ομάδας διαχείρισης του αίμα στο ΕΚΑ, τη Δώρα Σταθοπούλου από το Υπουργείο Εργασίας που διαχρονικά υποστηρίζει τη δουλειά μας και την ευχαριστούμε πολύ, την Αγγελική Σεραφείμ, σήμερα στενή συνεργάτηδα του αίμα, μέσα από τη θέση της στη Γενική Γραμματεία Ευαλώτων Πολιτών και Θεσμικής Προστασίας του Υπουργείου Μετανάστευσης και Ασύλου, και αφήνω για το τέλος την Ειρήνη Βλάχου, η οποία θα συντονίζει τη συζήτηση, και η συμμετοχή της πιστεύω ότι θα βοηθήσει ιδιαίτερα, καθώς ήδη έχει η ίδια εμβαθύνει στο θέμα ερευνητικά με την εργασία της από τις ψυχοκόρες στις μετανάστριες οικιακές εργαζόμενες. Ειρήνη, σε ευχαριστούμε πολύ για τη βοήθειά σου και σου δίνω το λόγο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Θεοδώρα. Ευχαριστώ και όλους και όλες που αφιερώνετε σήμερα το χρόνο σας για αυτό το πολύ σημαντικό θέμα, καθώς και τις συμμετέχουσες σε αυτό το γυναικείο πάνελ. Θα κάνω και θα μοιραστώ μία παρουσίαση που έχουμε ετοιμάσει ακόμα και για την εισαγωγή. Τη βλέπετε? Τη βλέπετε, πιστεύω και ελπίζω. Όχι ακόμα. Ωραία. Ελπίζω να τη... Εγώ τη βλέπω, αλλά δεν είναι σε λειτουργία παρουσίας. Τώρα πρέπει να είναι. Ναι, ναι. Ωραία. Καλησπέρα λοιπόν και από μένα. Σήμερα για την προετοιμασία αυτής της μικρής εισήγησης, όπως είπε και η Θεοδώρα, ανέτρεξα λίγο και στα φοιτητικά χρόνια στην εργασία μου από τις ψυχοκόρες στις μετανάστριες οικιακές εργαζόμενες. Η αλήθεια είναι ότι η έμιστη οικιακή εργασία έρχεται συχνά στο δημόσιο λόγο και στο δημόσιο ενδιαφέρον με πολλές μορφές, κυρίως ως προς τα δικαιώματα των εργαζομένων, δηλαδή των γυναικών κυρίως, αλλά και όσων ανδρών την επιτελούν. Είναι μια εργασία με έμφυλα χαρακτηριστικά και είναι μια εργασία η οποία αποτελεί μια πρόκληση στην κατανόησή της, τόσο γνωστικά, πολιτισμικά, αλλά και νομικά, δηλαδή στη ρύθμιση που απαιτεί για την τέλεσή της. Καθώς οι όροι που τη συγκροτούν δεν είναι μόνο νομικοί, αλλά είναι και κοινωνικοί, είναι οικονομικοί, είναι και πολιτισμικοί. Αυτό που χαρακτηρίζει αυτή την εργασία και που θα το δούμε και στην εκτροπή του σήμερα ως προς την εμπορία ανθρώπων, είναι καταρχάς μια εργασία κατεξοχήν γένους θηλυκού, αλλά και συνήθως, επειδή ανήκει στον τομέα της φροντίδας, είναι συνήθως ή τις περισσότερες φορές άτυπη και κάπως ρευστή και επισφαλής, ειδικά όταν ασκείται στην πιο εξατομικευμένη μορφή της, δηλαδή από τις μετανάστριες οικιακές εργαζόμενες. Η όψη της αυτή μαρτυρά και τον έμφυλο χαρακτήρα της μετανάστευσης πολλές φορές, καθώς πρόκειται για γυναίκες οι οποίες ταξιδεύουν μόνες προς τη χώρα υποδοχής, επιτελούν εκεί την οικιακή εργασία και φροντίζουν ταυτόχρονα δύο ιδιωτικούς χώρους, θα λέγαμε,
έναν στη χώρα υποδοχής δουλεύοντας στον ιδιωτικό χώρο των εργοδοτών τους, αλλά φροντίζοντας και το σπίτι τους στη χώρα που άφησαν. Οπότε επιτελούν δύο συνθήκες φροντίδας με τελείως διαφορετικούς όρους. Επίσης, το γεγονός ότι συνδέεται η οικιακή εργασία, όπως είπε και η Θοδώρα πριν, με τον οικιακό χώρο, οδηγεί σε κάποιες έτσι, αντιφάσεις ή σε κάποιες ρευστότητες ως προς το ακριβές της περιεχόμενο και την κάνει και αόρατη προς τα έξω, επομένως είναι ευεπίφορη και σε διάφορες μορφές εκμετάλλευσης και σε εμπορία ανθρώπων, αλλά και σε πιο αδόκιμος ο όρος, αλλά και σε πιο ελαφρές μορφές, ας πούμε, εκμεταλλεύσεων, όπως διακρίσεις στην εργασία, κοινωνικές, εθνοτικές κτλ. Στα νομικά, όπως θα δούμε τώρα έτσι κάπως πιο αναλυτικά, υπάρχουν θέματα χρόνου εργασίας, ετοιμότητας προς εργασία, καθώς και συνθήκων διαβίωσης, αλλά και σεβασμού της ιδιωτικότητας των εργαζομένων κατά τη διαβίωση στον ιδιωτικό και πάλι χώρο του εργοδότη. Η συστηματική λοιπόν κατανόηση της οικιακής εργασίας και η μεταφορά της, σαν αυτό που επιχειρούμε σήμερα κάπως, από τον αθέατο οικιακό χώρο στο δημόσιο χώρο της ρύθμισης και της θεωρητικής γνώσης πάνω σε αυτή, νομίζουμε ότι θα επιτρέψει την αποφυγή των φαινομένων εκμετάλλευσης με την περισσότερη γνώση των συνθήκων της οικιακής εργασίας. Ξεκινώντας σε σχέση με τη ρύθμισή της, ας δώσουμε κάπως έναν ορισμό του τι σημαίνει οικιακός εργαζόμενος. Οικιακός εργαζόμενος είναι εκείνος που προσφέρει υπηρεσίες που αφορούν κατά κύριο λόγο στις οικιακές ανάγκες του εργοδότη, δηλαδή στη φροντίδα είτε του ίδιου του εργοδότη, είτε των μελών της οικογένειάς του, είτε ακόμα και τρίτων και φυσικά και της οικίας του σπιτιού δηλαδή, ιδίως όταν ο ίδιος αδυνατεί λόγω ηλικίας ή ασθένειας να επιμεληθεί του εαυτού του, γιατί συναντάμε πολλές τέτοιες μορφές. Μπορεί επίσης να απασχολούνται οι άνθρωποι που προσφέρουν την οικιακή εργασία σε δευτερεύουσες εργασίες που αφορούν το επάγγελμα του εργοδότη. Έτσι μπορεί να έχει μια μικρή επιχείρηση, ένα μικρό μαγαζί κτλ. Και να βοηθάνε και σε αυτό. Παρόλα αυτά, η απασχόλησή τους αυτή δεν αναιρεί το χαρακτήρα τους και την ιδιότητά τους ως οικιακών μισθωτών. Τα καθήκοντα που επιτελεί ένας οικιακός μισθωτός είναι ο καθαρισμός της οικίας, παρασκευή φαγητού, μπορεί να είναι η γενική καθαριότητα ή η πλήση ενδυμάτων, ψώνια κτλ. Έτσι. Με βάση κάποια συμφωνία εργασίας. Έτσι, μπορεί να είναι ακόμα και γραπτή, αλλά μπορεί να είναι και προφορική, συνηθέστατα δηλαδή και προφορική σύμβαση εργασίας. Οι οικιακοί εργαζόμενοι έχουν και μία άλλη υποκατηγορία που νομίζω θα μας απασχολήσει περισσότερο σήμερα, καθώς σε αυτήν βρίσκονται, μάλλον επιτελούνται και οι περισσότερες συνθήκες εκμετάλλευσης, που είναι οι οικόσιτοι οικιακοί εργαζόμενοι. Δεν είναι το ίδιο δηλαδή οικιακοί και οικόσιτοι. Οι οικιακοί μπορεί να έχουν ωράριο, να έρχονται, να φεύγουν, ενώ οι οικόσιτοι σημαίνει ότι διαμένουν αλλά και διατρέφονται στην κατοικία του εργοδότη. Η ρύθμιση των σχέσεων των οικιακών και οικόστων εργαζομένων από τον νόμο και διαχρονικά αυτό, όχι μόνο για τις μετανάστριες που συζητάμε σήμερα, που θέλουμε να συζητήσουμε περισσότερο σήμερα, όχι αποκλειστικά, αλλά και διαχρονικά διέπονταν από την ιδιάζουσα σχέση ενός ανθρώπου που ζούσε μέσα σε ένα σπίτι, που ζούσε σε ένα σπίτι ιδιωτικό και που οι εργοδότες του εμπιστεύονταν τη φροντίδα, τη μέριμνα δηλαδή για το σπίτι τους, τα παιδιά τους, τους ηλικιωμένους γονείς κτλ. Εξαιτίας αυτής της ιδιάζουσας σχέσης, την οποία προβλέπει και ο αστικός κώδικας στο άρθρο 663, έτσι κιόλας, ότι ο εργοδότης φροντίζει για τον οικόστο εργαζόμενο, αλλά και ο εργαζόμενος για τον εργοδότη, δεν εφαρμόζονται για τους οικόσιτους μισθωτούς οι ειδικές διατάξεις για τα χρονικά όρια εργασίας τους, για εργασία κατά τις Κυριακές, αργίες,
νύχτα, ημέρες αναπαύσεως για την υπερεργασία και υπερορίες, καθώς και διατάξεις για τις εκτός έδρας μετακινήσεις. Ε, Αντίθετα, μπορούν να εφαρμόζονται διατάξεις για τις άδειες, είτε ανάπαυσης είτε άλλες, αλλά ε, υπάρχει και μία διαφωνία, ας πούμε, βρίσκουμε εφετειακές αποφάσεις πρόσφατες, οι οποίες θεωρούν ότι ούτε στους οικιακούς εργαζόμενους, δηλαδή στους απλούς οικιακούς, όχι στους οικόσιτους, πρέπει να εφαρμόζονται αυτά τα όρια. Η διάσταση αυτή μας δίνει και το πόσο δύσκολες είναι ρυθμιστικά αυτές οι σχέσεις, και μάλιστα υπάρχουν και δικαστικές αποφάσεις και αεροπαγητικές που δεν επιδικάζουν, ας πούμε, δεδουλευμένα ή αποζημίωση απόλυσης σε οικόσιτες εργαζόμενες, διότι θεωρούν ότι επιτελούν σχέση φροντίδας και όχι αντικειμενικά σχέση εργασίας. Οι όροι αμοιβής και εργασίας των οικιακών μισθωτών, πάλι εκτός από τους οικόσιτους, μπορεί να ρυθμίζονται από την Εθνική Γενική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας σε συνδυασμό με τον καθορισμένο νόμιμο κατώτατο μισθό και ημερομίσθιο, πράγμα που δεν ισχύει στους οικόσιτους οικιακούς μισθωτούς, αλλά στην τελευταία περίπτωση καθορίζεται ο μισθός με συμφωνία ανάμεσα στον μισθωτό, στον άνθρωπο που θα μένει δηλαδή και θα διατρέφεται μέσα στην οικία του εργοδότη, και λέγεται ο ηθισμένος, δηλαδή ο συνηθισμένος μισθός που δίνει κάποιος για την ίδια εργασία με έναν άνθρωπο της ίδιας ηλικίας κτλ. Έτσι, τι συνηθίζεται που λέμε στην αγορά. Και πάλι επαναλαμβάνω ότι υπάρχουν και εδώ δικαστικές αποφάσεις που θεωρούν ότι ούτε στους οικιακούς εργαζόμενους πρέπει να εφαρμόζεται η Εθνική Γενική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας, καθώς πάλι η σχέση τους θεωρείται ιδιάζουσα, θεωρείται σχέση ιονή εργασιακή, ας το πούμε έτσι με ένα σόλικο κάπως όρο, αλλά που εξηγεί κάπως αυτό το μπέρδεμα στη σχέση εργασίας. Η ασφάλιση των οικιακών και οικόσιτων μισθωτών μπορεί να γίνεται με το εργόσιμο. Και θα δούμε και με τις άλλες ομιλήτρες κατά πόσο συμβαίνει αυτό. Εδώ έχουμε μία αναφορά που αξίζει να γίνει στη Σύμβαση αριθμός 189 της Διεθνούς Οργάνωσης Εργασίας σχετικά με τις οικιακές εργαζόμενες, τους οικιακούς εργαζόμενους, από το 2011, στην οποία γίνεται μία πρώτη προσπάθεια δημιουργίας ενός έτσι ευρωπαϊκού διεθνούς ρυθμιστικού πλαισίου για την προστασία των οικιακών εργαζομένων, και δίνεται και ο έμφυλος χαρακτήρας, καθώς πρόκειται για κυρίως γυναίκες μετανάστριες. Και εδώ, σε αυτό το κείμενο, σε αυτό το νομικό κείμενο, η οικιακή εργασία ορίζεται ως η εργασία που επιτελείται σε μια οικιακή ομάδα ή για μια οικιακή ομάδα, και τον οικιακό εργαζόμενο ως το πρόσωπο που επιτελεί αυτή την εργασία, όχι όμως περιστασιακά, αλλά σε μια σταθερή βάση. Αυτό έχει έτσι δημιουργήσει κάποιες αντιρρήσεις, ότι αφήνει έξω από το ρυθμιστικό πλαίσιο αυτής της σύμβασης ένα μεγάλο μέρος εργαζομένων που δεν παρέχουν αυτές τις υπηρεσίες σε σταθερή βάση, αλλά είναι έτσι περίπτωση εμβάθυνσης στο περιεχόμενο αυτής της σύμβασης για την εργασία των οικιακών και οικόσιτων εργαζομένων. Σε αυτό το κείμενο επίσης προτείνεται αναλυτική περιγραφή των όρων εργασίας, δηλαδή τι θα γίνεται, ποια είναι τα καθήκοντα που θα επιτελεί ένας οικιακός εργαζόμενος, πράγμα που δεν υφίσταται τώρα, έτσι δεν υπάρχει περιγραφή των όρων εργασίας και των καθηκόντων που πρέπει να επιτελεί κάποιος, αυτό ή κάποια, συνηθέστατα. Αυτό είναι στη συμφωνία που θα υπάρξει μεταξύ των δύο, και κυρίως στο τι ανάγκες θα υπάρχουν από τον εργοδότη μέσα στο σπίτι. Γίνεται λοιπόν μια προσπάθεια να υπάρχει έτσι μια περιγραφή των όρων και της περιγραφής της εργασίας. Στους όρους εργασίας που προτείνεται να είναι αναλυτικοί, περιλαμβάνονται και οι άδειες, οι αμοιβές,
οι πληρωμές είτε σε είδος είτε χρηματικές, πώς θα πρέπει να είναι ο χώρος διαμονής των οικιακών εργαζομένων, πράγμα που και τώρα βρίσκεται στη διακριτική ευχέρεια των εργοδοτών, παροχής φαγητού, τι πρέπει αυτό να περιλαμβάνει, πώς θα καταγγελθεί αυτή η σύμβαση κτλ. Επίσης, αναφέρονται ρητά απαγορεύσεις και προώθηση απαγορεύσεων διακρίσεων μέσα στην επιτέλεση της οικιακής εργασίας, αλλά και καταχρηστικών συμπεριφορών. Παραδείγματος χάρη, προβλέπεται ρητά στο άρθρο 9 της σύμβασης αυτής το δικαίωμα των εργαζομένων να έχουν στην κατοχή τους τα ταυτοποιητικά και ταξιδιωτικά τους έγγραφα, που θα δούμε και αυτό πώς σχετίζεται και με την εμπορία ανθρώπων. Και τέλος, προωθεί το κείμενο αυτό τη σύναψη συλλογικής σύμβασης εργασίας όπου είναι δυνατόν. Να πούμε εδώ ότι δεν έχει κυρωθεί από όλα τα κράτη, ούτε από τη χώρα μας, και αναμένουμε να δούμε πώς, αν υπάρχει κάποια γνώση σε σχέση με αυτό το θέμα. Πριν προχωρήσω και δώσω το λόγο στην Παολίνα την Καρά, που θα μας μιλήσει έτσι περισσότερο για την εμπορία ανθρώπων, θα θέλαμε έτσι κάτι διαδικαστικό που ξέχασα. Ό,τι ερωτήσεις έχετε να τις φυλάξουμε για το τέλος ή να μας τις γράψετε στο chat, ώστε να μπορέσουμε έτσι πιο οργανωμένα να απαντήσουμε σε ό,τι θέλετε να ρωτήσετε σχετικά με τη θεματολογία της παρουσίασης. Παολίνα, έχεις το λόγο. Ωραία, Ειρήνη, σε ευχαριστώ. Να κάνω stop share ή μπορώ να κάνω, να συνεχίσω και να... Ό,τι θες. Μπορώ να το κάνω κι εγώ. Άσε το κάνω εγώ. Ωραία. Ωραία. Λογικά βλέπετε την παρουσίαση σωστά. Ναι, αλλά όχι σε μορφή παρουσίασης που λέει και η... Το έβαλα τώρα, δεν το βλέπετε. Εγώ το βλέπω σε μορφή παρουσίασης. Όχι ακόμα, δεν το βλέπουμε. Δούμε σε λίγο, πιστεύω. Τι. Το ξανακάνω. Δεν με θέλει σήμερα η τεχνολογία. Δεν πειράζει, όμως η ουσία μας θέλει. Αν δεν το καταφέρω, Ειρήνη, θα το κάνεις εσύ. Εντάξει. Τώρα. Μια χαρά το βλέπουμε, απάντησε η Βασιλική. Αλλά δεν το βλέπουμε σε... Εγώ το έχω σε... Θες να το κάνεις εσύ για να είναι και πιο εύκολο για τον κόσμο και να μην το καθυστερούμε. Πίστο. Ωραία. Γεια σας και από μένα και μέχρι και η Ειρήνη να κάνει share την παρουσίαση. Θα πάρω πάσα λοιπόν από αυτά που είπε η Ειρήνη και μαζί τώρα θα κάνουμε μία σύνδεση της οικιακής εργασίας με την εμπορία ανθρώπων που είναι και η θεματική μας για σήμερα. Δηλαδή θα δούμε μαζί περιπτώσεις, οι οποίες φυσικά περιπτώσεις οικιακής εργασίας που φυσικά ενέχουν το στοιχείο της εργασιακής εκμετάλλευσης και ανάγονται σε εμπορία ανθρώπων. Πράγματι, οπότε θα μιλήσουμε συγκεκριμένα για περιπτώσεις εξαναγκαστικής, αλλιώς καταναγκαστικής οικιακής εργασίας. Πράγματι, η μορφή αυτή εμπορίας ανθρώπων είναι μία αθέατη μορφή. Δεν την βλέπουμε να καταγράφεται τόσο συχνά. Θα δούμε και πολύ σύντομα κάποια στατιστικά και αυτό θα το δούμε ότι όντως ισχύει. Ένας λόγος σίγουρα είναι ότι αυτό το οποίο ανέφερε και η Ειρήνη και η Θεοδόρα, ότι λαμβάνει χώρα στην ιδιωτική σφαίρα της οικογένειας ή αλλιώς οικιακής ομάδας, στον χώρο τέλος πάντων της οικίας, όπου αντιλαμβανόμαστε, οπότε αυτό βρίσκεται εκτός του πλαισίου του δημοσίου χώρου, οπότε αντιλαμβανόμαστε ότι είναι πολύ δύσκολη η πρόσβαση καταρχήν των αρχών. Επίσης, ένα άλλο στοιχείο της οικιακής εργασίας που το ανέφερε και η Ειρήνη, είναι ότι μέχρι και σήμερα πολλές φορές την αντιλαμβανόμαστε ως μια φυσική συνέχεια του κοινωνικού ρόλου, κυρίως της γυναίκας. Αναφέραμε και το έμφυλο στοιχείο έντονα, θα το δούμε και στα στατιστικά αυτό. Οπότε φαίνεται σαν μια φυσική συνέχεια του ρόλου της γυναίκας. Αντιλαμβάνεται πολλές φορές ως αγαθοεργία, ως παροχή δωρεάν εργασίας, οπότε και ως άτυπη εργασία. Που αυτό το είδαμε και στο νόμο, γιατί δεν ρυθμίζεται και ακριβώς. Οπότε όλα αυτά συντείνουν στο να μην καταγράφεται συχνά ως μορφή εμπορίας ανθρώπων.
Τώρα, για να μιλήσουμε όμως για τη σύνδεση της οικιακής εργασίας με την εμπορία ανθρώπων, δεν γίνεται. Θα πρέπει αρχικά να εξηγήσουμε την εμπορία ανθρώπων. Οπότε θα δώσουμε ένα πολύ σύντομο ορισμό. Όσοι και όσες από εσάς έχετε παρακολουθήσει εκπαιδεύσεις μας στο παρελθόν, σίγουρα το γνωρίζετε, αλλά εγώ οφείλω να το επαναλάβω, γιατί μπορεί κάποιοι και κάποιες να μην έχετε ξανασυμμετάσχει σε κάποια εκπαίδευσή μας. Οπότε, πολύ σύντομα να πούμε ότι για να στοιχειοθετείτε εμπορία ανθρώπων απαιτούνται 3 συστατικά στοιχεία. Αυτά είναι τουλάχιστον μία ενέργεια, με τη χρησιμοποίηση τουλάχιστον ενός μέσου από πλευράς δραστών και τελικά με τον σκοπό της εκμετάλλευσης του θύματος. Στις ενέργειες έχουμε τη στρατολόγηση ή πρόσληψη των θυμάτων, μετακίνηση ή μεταφορά τους, την υπόθαλψη, η οποία είναι η παροχή στην ουσία καταλύματος στέγασης για να διατηρεί το έλεγχος των θυμάτων, και τέλος η υποδοχή, στην οποία συμπεριλαμβάνεται και η ανταλλαγή, μεταβίβαση εξουσίας ελέγχου επί των προσώπων αυτών. Δεύτερο συστατικό στοιχείο είναι η χρησιμοποίηση μέσων από τους δράστες, τα οποία βέβαια στην περίπτωση των παιδιών θυμάτων δεν μας ενδιαφέρουν, δεν τα ελέγχουμε, παρά μόνο στην περίπτωση των ενήλικων θυμάτων. Στα μέσα έχουμε την απειλή της χρήσης βίας ή τελικά τη χρήση βίας και άλλων εξαναγκαστικών μέσων, μεταξύ των οποίων και η απαγωγή. Έχουμε την απάτη, η εξαπάτηση και άλλα φυσικά απατηλά, χρήση απατηλών μέσων. Έχουμε την κατάχρηση εξουσίας, την εκμετάλλευση ευάλωτης θέσης και τέλος την πληρωμή ή αποδοχή χρημάτων, ώστε οι δράστες να λάβουν την συνένεση του προσώπου που ενδεχομένως ασκεί εξουσία επί του θύματος. Αυτές κυρίως σε μια πλειονότητα είναι οι περιπτώσεις των γονέων που ασκούν εξουσία επί των παιδιών θυμάτων. Και τέλος, τρίτο και βασικό συστατικό στοιχείο της εμπορίας είναι ο σκοπός της εκμετάλλευσης. Ο σκοπός της εκμετάλλευσης δεν είναι κάτι άλλο παρά η χρησιμοποίηση ενός ατόμου από ένα άλλο άτομο, τον δράστη, την δράστηδα, για την αποκόμιση ωφέλους. Και απλά να επισημάνω εδώ ότι στον ελληνικό ποινικό κώδικα, για να στοιχειοθετήσει το αδίκημα, απαιτείται η αποκόμιση παράνομου περιουσιακού ωφέλους. Οπότε, για να στοιχειοθετηθεί εμπορία, χρειαζόμαστε τουλάχιστον μια ενέργεια με τη χρήση τουλάχιστον ενός μέσου με το σκοπό της εκμετάλλευσης. Τώρα, σε επίπεδο εκμετάλλευσης, και όταν μιλάμε για εκμετάλλευση, η εκμετάλλευση μπορεί να λάβει διάφορες μορφές. Δυστυχώς δεν έχουμε σήμερα χρόνο να αναφερθούμε σε όλες αυτές τις μορφές, ενδεχομένως κάποιες από αυτές τις γνωρίζετε. Μία όμως από τις πιο διαδεδομένες και μία από αυτές που μας ενδιαφέρει σήμερα είναι και η εργασιακή εκμετάλλευση, μέσα στην οποία υπάγονται και οι περιπτώσεις της εξαναγκαστικής ή καταναγκαστικής οικιακής εργασίας. Ειρήνη, αν μπορείς να μας προχωρήσει τη διαφάνεια. Οπότε, πάμε να δούμε, σε περιπτώσεις εργασιακής εκμετάλλευσης, εσείς οι επαγγελματίες στο πεδίο, τι θα πρέπει σε ένα πρώτο επίπεδο να διερευνήσετε. Αν δηλαδή έχετε κάποιες υποψίες ότι κάτι εδώ συμβαίνει, θα πρέπει να διερευνήσετε τα εξής. Αρχικά, θα πρέπει να δείτε το είδος και τον όγκο της παρεχόμενης εργασίας ή υπηρεσίας. Θα δούμε και στην πορεία συγκεκριμένα κάποιες ενδείξεις πιο αναλυτικά, οπότε μην ανησυχείτε. Οπότε τώρα θα τα πω λίγο πιο γενικά. Το δεύτερο το οποίο πρέπει να διερευνήσουμε είναι η αμοιβή. Τι αμοιβή δίνεται, είναι σε χρήμα, είναι σε είδος, για παράδειγμα, και το πώς αυτή διαμορφώνεται. Θα δούμε και στην πορεία ότι πραγματικά αυτή η αμοιβή μπορεί να διαμορφώνεται κατά ένα συγκεκριμένο τρόπο, για παράδειγμα, να μειώνεται, και αυτό με έναν τιμωρητικό τρόπο. Θα το δούμε και στην πορεία. Επίσης, θα πρέπει να διερευνήσουμε τις συνθήκες εργασίας και διαβίωσης του ατόμου. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει το ωράριο, την παροχή άδειας, τις συνθήκες υγιεινής στο χώρο που ένα άτομο εργάζεται και ενδεχομένως διαβεί, τις συνθήκες διατροφής και ύπνου. Επίσης, θα πρέπει να διερευνήσουμε εάν η συγκεκριμένη εργασία ή υπηρεσία παρέχεται υπό την απειλή κάποιας κύρωσης ή με τη χρήση κάποιων άλλων μέσων από τα μέσα που είδαμε ότι χρησιμοποιούν οι δράστες, τα οποία μπορεί να είναι εξαναγκαστικά ή και άλλα, όπως είδαμε η χρήση απατηλών μέσων, η κατάχρηση εξουσίας ή η κατάχρηση της ευάλωτης θέσης. Γιατί αν συμβαίνει κάτι από αυτά, σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να μιλάμε για παροχή γνήσιας συνένεσης εκ μέρους του εργαζόμενου-εργαζόμενης, παύλα θύματος. Μιλάμε για περίπτωση φαινομενικής συνένεσης.
όταν έχουμε χρήση κάποιων εξ αυτών των μέσων και πόσο μάλλον την απειλή κυρώσεων, δεν μπορούμε να πούμε ότι το θύμα γνήσια συνενεί για την παροχή της συγκεκριμένης εργασίας ή υπηρεσίας. Και τέλος, σημαντικό, και το είπαμε ότι είναι ένα από τα συστατικά στοιχεία της εμπορίας ανθρώπων, θα πρέπει να διερευνήσουμε τον σκοπό των δραστών. Δηλαδή το δόλο του προσώπου που τελικά καρπώνεται το κέρδος από την εργασία του θύματος. Προχωρώντας λοιπόν λίγο πιο συγκεκριμένα σχετικά με την καταναγκαστική οικιακή εργασία, Ειρήνη, αν μπορείς τη διαφάνεια. Η οποία θα δούμε και τον διεθνή όρο, θα το δείτε συχνά στη βιβλιογραφία ως domestic servitude, που αν το μεταφράσουμε πηγαίνει προς το οικιακή δουλεία, ηλοτεία, αλλά εμείς αποφεύγουμε να χρησιμοποιήσουμε αυτόν τον όρο, γιατί παραπέμπει σε άλλες ειδικές μορφές εμπορίας ανθρώπων, όπως η δουλεία και η ηλοτεία, που ενέχουν έτσι και το στοιχείο της ιδιοκτησίας. Εμείς όμως θα μιλήσουμε για καταναγκαστική οικιακή εργασία έτσι, στην ευρύτερη της μορφή και στις πιο light, ας το πούμε, μορφές. Έτσι, θέλουμε να τις συμπεριλάβουμε όλες. Οπότε πιο δόκιμος είναι ο όρος καταναγκαστική ή εξαναγκαστική οικιακή εργασία. Οπότε, όταν έχουμε μια τέτοια περίπτωση, έχουμε και κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και αυτά είναι που θα πρέπει να διερευνήσουμε. Οπότε, ήδη φυσικά η Ειρήνη ανέφερε κάποια, οπότε και εγώ θα τα επαναλάβω έτσι για να τα εμπεδώσετε. Θα έχουμε λοιπόν σε μια τέτοια περίπτωση εργασία παρεχόμενη εντός των ορίων της ιδιωτικής κατοικίας του εργοδότη. Πολύ σωστά βέβαια η Ειρήνη ανέφερε καλύτερα εντός της οικιακής ομάδας, γιατί όντως το όριο της ιδιωτικής κατοικίας είναι πολύ στενό. Η εργασία μπορεί να παρέχεται και στον κήπο, μπορεί ένας υπάλληλος να οδηγεί και το αυτοκίνητο του εργοδότη. Υπάρχουν και περιπτώσεις που ο οικιακά εργαζόμενος μπορεί και να παρέχει υπηρεσίες και στο γραφείο του εργοδότη. Π.χ. εργασίες καθαριότητας στο σπίτι και στο γραφείο του εργοδότη του. Επίσης, μιλάμε για τέλεση οικιακών εργασιών. Ήδη η Ειρήνη ανέφερε κάποιες. Είναι ένας μακρύς κατάλογος, δεν θα επαναλάβω, μεταξύ των οποίων φυσικά και η φροντίδα ατόμων. Εκεί περιλαμβάνονται και ηλικιωμένα άτομα, βρέφη, παιδιά και ενδεχομένως έτσι και άτομα με προβλήματα υγείας, άτομα με αναπηρίες και ούτω καθεξής. Επίσης, στις περιπτώσεις καταναγκαστικής οικιακής εργασίας, το θύμα συνήθως, όχι πάντα, αλλά συνήθως διαβεί και εντός της οικίας όπου και εργάζεται. Και επίσης, συχνά έχει περιορισμένη ελευθερία κινήσεων. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι σε όλες τις περιπτώσεις θα πρέπει να φανταζόμαστε ένα άτομο το οποίο είναι αλυσοδεμένο μέσα στο σπίτι από ένα καλοριφέρ, για παράδειγμα. Μην φανταστούμε πάντα κάτι τόσο ακραίο. Περιορισμένη ελευθερία κινήσεων μπορεί να σημαίνει ότι παρακρατούνται τα ταυτοποιητικά έγγραφα του ατόμου, άρα φυσικά και δεν έχει απόλυτη ελευθερία κινήσεων. Μπορεί να σημαίνει ότι εξέρχεται της οικίας μόνο για πολύ συγκεκριμένους λόγους, δηλαδή για να κάνει κάποια ψώνια, ή να εξέρχεται της οικίας μόνο συνοδευόμενο, και φυσικά να μην μπορεί να εξέρχεται για προσωπικούς κοινωνικούς λόγους, δηλαδή να δει φίλους και οικογένεια. Οπότε να έχουμε στο μυαλό μας ότι όλες αυτές οι περιπτώσεις υπάγονται στην κατηγορία περιορισμένη ελευθερία κινήσεων και να μην πηγαίνει πάντα το μυαλό μας στην πιο ακραία περίπτωση. Επίσης, το θύμα συνήθως βρίσκεται συνεχώς στη διάθεση του εργοδότη για παροχή εργασίας και υπηρεσιών. Αυτό μπορεί να σημαίνει ότι μπορεί να εργάζεται 24 ώρες το 24ωρο, 7 ώρες την εβδομάδα ή να βρίσκεται σε ετοιμότητα για να το κάνει αυτό. Και τέλος, να λαμβάνει πολύ χαμηλή ή και καθόλου αμοιβή. Και πάμε τώρα να δούμε και κάποιες συγκεκριμένες ενδείξεις για την καταναγκαστική οικιακή εργασία που πιστεύουμε ότι μπορούν να σας βοηθήσουν. Φυσικά, ο κατάλογος αυτός δεν είναι εξαντλητικός. Σίγουρα μπορεί να σκεφτείτε και άλλα πράγματα. Και επίσης, συνήθως θα είναι ένας συνδυασμός αυτών των ενδείξεων. Γιατί μία από μόνη της δεν σημαίνει και απαραίτητα ότι θα έχουμε και περίπτωση εμπορίας ανθρώπων. Μπορεί και ναι, μπορεί και όχι. Μπορεί να έχουμε και απλή παραβίαση εργατικής ή ασφαλιστικής νομοθεσίας. Οπότε, μία λοιπόν ένδειξη θα μπορεί να είναι η απουσία νόμιμης σήμανσης εργασίας, υγειονομικής και ασφαλιστικής κάλυψης. Αλλά σίγουρα αυτό δεν θα μας αρκούσε από μόνο του. Κάτι άλλο που είναι ένα καμπανάκι είναι ο δυσανάλογος όγκος εργασίας. Και το δυσανάλογο εδώ θα πρέπει να το δούμε σε σχέση με τι. Μπορεί να το δούμε σε σχέση με το φύλο του ατόμου,
με την ηλικία του, με τη σωματική του διάπλαση και με κάποια άλλα προσωπικά του χαρακτηριστικά, όπως μπορεί να είναι κάποιο πρόβλημα υγείας, έτσι, δηλαδή η κατάσταση της υγείας του, κάποια αναπηρία ενδεχομένως, αλλά μπορεί να μπορούμε και να το δούμε και διαφορετικά, με κάποια αντικειμενικά standards. Όταν ένα άτομο δουλεύει 22 ώρες το 24ωρο, παράδειγμα, καταλαβαίνουμε ότι πραγματικά αυτό είναι δυσανάλογο. Επίσης, ένα άλλο καμπανάκι για εμάς θα πρέπει να είναι η πολύ χαμηλή αμοιβή ή η αμοιβή σε είδος. Δηλαδή, δεν σε πληρώνουμε, αλλά σου παρέχουμε ένα κρεβάτι και μία στέγη. Ή αμοιβή η οποία καθυστερείται αδικαιολόγητα ή αμοιβή η οποία παρακρατείται. Όταν λοιπόν έχουμε παρακρατούμενη αμοιβή, έχουμε συνήθως περιπτώσεις στις οποίες η αμοιβή είτε παρακρατείται για τιμωρητικούς λόγους, δηλαδή δεν τελείς σωστά τα καθήκοντά σου, άρα παρακρατούμε μέρος της αμοιβής. Ή άλλοι μπορεί να είναι οι λόγοι, μπορεί να γίνεται επίκληση κάποιου χρέους, φανταστικού ή πραγματικού. Δηλαδή, πληρώσαμε σε περίπτωση ενδεχομένως ατόμων αλλοδαπών, μεταναστών, προσφύγων, πληρώσαμε για να σε φέρουμε στη χώρα, πληρώσαμε βίζα, πληρώσαμε το ταξίδι σου ή κάποια άλλα έξοδα, τα οποία μπορεί να έχουν όντως να υφίστανται ή το ποσό που παρουσιάζεται στο άτομο να είναι υπέροχο και να μην είναι πραγματικό. Οπότε, για αυτό το ποσό εσύ θα πρέπει να εργάζεσαι και εμείς θα παρακρατάμε ένα μέρος του μισθού. Επίσης, μία άλλη ένδειξη είναι ότι το θύμα δεν δικαιούται ξεκούρασης ή προσωπικού χώρου. Δεν έχει διαλύματα, δεν έχει καθόλου ελεύθερο χρόνο, δεν δικαιούται άδειας. Όσον αφορά το προσωπικό τώρα χώρο, αυτό μπορεί να σημαίνει ότι δεν έχει κάποιο δωμάτιο το οποίο θα είναι σε ένα χώρο που θα κλείνει με πόρτα και θα κλειδώνει. Ή θα είναι ένα δωμάτιο το οποίο δεν είναι κατάλληλο, το οποίο μπορεί να περνούν και άλλα μέλη του προσωπικού ενδεχομένως αν υπάρχει ή να περνούν και μέλη της οικογένειας. Μετά, όσον αφορά την παροχή τροφής, μπορεί να στερείται τροφής το θύμα εντός της οικίας στην οποία εργάζεται ή η τροφή η οποία χορηγείται να είναι ακατάλληλη. Αυτό σημαίνει να είναι πολύ μικρές ποσότητες ή να είναι τροφή λιγμένη ή ακόμα και να δίνονται αποφάγια από το φαγητό της υπόλοιπης οικογένειας. Επίσης, ένα άλλο καμπανάκι που μπορεί να μας χτυπήσει είναι οι ακατάλληλες συνθήκες υγιεινής και ύπνου. Αυτό πάλι εντάσσεται στις γενικότερες συνθήκες διαβίωσης του ατόμου, έτσι όταν συνήθως ο χώρος αυτός παρέχεται και από τους εργοδότες. Οπότε εδώ μιλάμε περισσότερο για οικόσιτους και οικόσιτες οικιακούς και οικιακές εργαζόμενους και εργαζόμενες. Μετά, το αναφέραμε και προηγουμένως το ανέφερε η Ειρήνη, μεγάλο καμπανάκι σώση παρακράτηση ταυτοποιητικών εγγράφων. Δεν υπάρχει λόγος ο εργοδότης να παρακρατά ταυτοποιητικά έγγραφα του ατόμου. Αμέσως περιορίζει και τις κινήσεις του. Έτσι. Ποιος μπορεί να φύγει ή να σταματήσει να δουλεύει για κάποιον όταν ο άλλος παρακρατά τα ταυτοποιητικά του έγγραφα. Το καταλαβαίνουμε όλοι αυτό. Ή και άλλων όμως προσωπικών ειδών. Προσέξτε, μπορεί ένας εργοδότης να παρακρατά το κινητό κάποιου ή το πορτοφόλι του, τα χρήματα. Και πάλι έτσι περιορίζονται και οι κινήσεις του ατόμου και οι προσωπικές του επαφές. Αν δεν έχει το κινητό του, αυτό μπορεί να σημαίνει, που το έχουμε και παρακάτω σαν μία ένδειξη, τον περιορισμό κοινωνικών επαφών. Μαζί με τον όποιο περιορισμό της ελευθερίας κινήσεων. Το είπαμε, μπορεί να απαγορεύεται η έξοδος από την οικία. Ή αυτό να γίνεται με υποχρεωτική συνοδεία και μόνο για πολύ συγκεκριμένους λόγους. Όλα αυτά είναι πολύ ισχυρές ενδείξεις και θα πρέπει να κρούν τον κόδωνα του κινδύνου. Επίσης, άλλη σημαντική ένδειξη είναι η παρεμπόδιση ή η άρνηση παροχής ιατροφαρμακευτικής φροντίδας. Και αυτή η σημαντική ένδειξη. Μπορεί να προκύψει ένα πρόβλημα υγείας και να αρνηθούν στον εργαζόμενο ή στην εργαζόμενη να πάει στο νοσοκομείο να δει γιατρό. Ή να χρειάζεται κάποια αγωγή και να αρνηθούν να πάει στο φαρμακείο να την πάρει, να είχε κάποια φάρμακα μαζί του, να τελειώσουν και να μην το επιτρέψουν εξέλιξη της οικίας να τα αγοράσει. Αυτό σημαίνει ότι δεν φροντίζεται το άτομο όπως θα έπρεπε. Και τέλος, άλλη ισχυρή ένδειξη είναι το θύμα να δέχεται απειλές. Απειλές για το ίδιο, είτε για τους οικείους του. Απειλές ότι θα σε καταγγείλουμε στις αρχές, ή απειλές ότι μπορεί ενδεχομένως να κάνουμε κακό στους οικείους σου πίσω στη χώρα καταγωγής. Ένα παράδειγμα. Όλες λοιπόν αυτές είναι ισχυρές ενδείξεις, μπορεί να είναι και άλλες, είμαι σίγουρη ότι μπορεί να σκεφτείτε και άλλες. Απλά σκεφτήκαμε να συγκεντρώσουμε έτσι τις πιο εξόφθαλμες, που ενδεχομένως να σας βοηθήσουν σε μια πιθανή περίπτωση καταναγκαστικής οικιακής εργασίας. Αυτά λοιπόν για τις ενδείξεις.
Πριν προχωρήσω λοιπόν στην επόμενη διαφάνεια, απλά και αυτό ήθελα να πω, να κάνουμε και μία διάκριση, γιατί και αυτό είναι κάποιες περιπτώσεις για τις οποίες πολύ συχνά μας ρωτάτε και έχετε δίκιο και να μας ρωτάτε, και είναι σημαντικό να τις διακρίνουμε. Έχουμε κάποιες περιπτώσεις όμως που επίσης πρέπει να τις διακρίνουμε από τις περιπτώσεις εμπορίας ανθρώπων, ή τέλος πάντων μπαίνει ένα ερωτηματικό και είναι μια γκρίζα ζώνη και για εμάς και είναι υποσυζήτηση. Όταν έχουμε περιπτώσεις όπου ένα άτομο παρέχει υπηρεσίες ή εργασία στο πλαίσιο μιας οικιακής ομάδας ή οικογένειας, μπορεί να είναι μέλος της οικογένειας αυτής, είτε εξαίματος τέλος πάντων, ή να έχει υιοθετηθεί. Δείτε περίπτωση ανιψιού, ανιψιάς, στο παρελθόν έτσι και οι ψυχοκόρες, ψυχογοί που το ανέφερε και η Ειρήνη. Οπότε, και παρέχει τέλος πάντων στο πλαίσιο αυτής της οικιακής ομάδας ή της οικογένειας κάποιες εργασίες και τελεί κάποια καθήκοντα τα οποία εύλογα αναμένεται ότι παρέχουν όλα τα μέλη της οικογένειας. Για παράδειγμα, δηλαδή, αν έχουμε μια οικογένεια όπου ο μπαμπάς και η μαμά δουλεύουν από το πρωί μέχρι το βράδυ, γιατί είναι μια οικογένεια η οποία ζει κάτω από το όριο της φτώχειας. Οπότε, για να τα βγάλει πέρα αυτή η οικογένεια, οι γονείς πρέπει να δουλεύουν πάρα πολλές ώρες. Και ταυτόχρονα αναγκάζεται και το ένα από τα παιδιά τους, παράδειγμα το αγόρι, να πηγαίνει στα χωράφια μαζί με τον πατέρα και τη μητέρα. Ενώ το κορίτσι μένει στο σπίτι και μεγαλώνει, κάνει τις δουλειές του σπιτιού και μεγαλώνει και το μωρό της οικογένειας, εκεί λοιπόν μας δημιουργείται ο προβληματισμός, αν θα λέγαμε ότι έχουμε μία περίπτωση εμπορίας ανθρώπων. Σίγουρα, το αν αυτά τα παιδιά μεγαλώνουν σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι κατάλληλο για την ηλικία τους, ναι, θα σας απαντήσω πως όχι. Και σίγουρα μπορεί να παραβιάζονται κάποια δικαιώματα τα οποία προβλέπονται σε ευρωπαϊκά και διεθνή κείμενα για τα παιδιά. Αλλά το θέμα είναι, φτάνει τόσο ψηλά ο πύχης για να πούμε ότι έχουμε εμπορία ανθρώπων. Δηλαδή βλέπουμε πραγματικά τον δόλο των δραστών, εδώ των γονέων, για να αποκομίσουν κάποιο όφελος ή ίδιον όφελος. Ή πραγματικά είναι ότι αυτή η οικογένεια είναι ο μόνος τρόπος για να ζήσει. Δηλαδή, στην πραγματικότητα είναι όφελος για όλη την οικογένεια. Δεν λέω ότι είναι απλή απάντηση και εμείς προβληματιζόμαστε, αλλά σίγουρα είναι κάτι, έτσι είναι τροφή για σκέψη για όλους μας. Σίγουρα θα πρέπει να διακρίνουμε αυτές τις περιπτώσεις από άλλες, όπου έχουμε διακριτική μεταχείριση ενός μέλους της οικογένειας σε σχέση με τα υπόλοιπα. Αν έχουμε ένα παιδί ή ένα μέλος της οικογένειας, το οποίο όμως του φορτώνουν ένα τεράστιο όγκο των εργασιών αυτών, το οποίο δεν συμβαίνει με άλλα μέλη της οικογένειας. Και για παράδειγμα, αν είναι και παιδί, δεν του επιτρέπουν να πηγαίνει στο σχολείο. Ενώ στα υπόλοιπα του επιτρέπουν. Και του φέρονται και άσχημα και ασκείται ενδεχομένως βία, για παράδειγμα, τότε θα μπορούσαμε να το δούμε λίγο διαφορετικά. Και όντως να το διερευνήσουμε περαιτέρω για το αν ενδεχομένως πρόκειται για περίπτωση εμπορίας ανθρώπων. Πάντως είναι τέλος πάντων μια ανοιχτή συζήτηση αυτό, αλλά σκέφτηκα ότι θα ήταν έτσι καλό να το θέσω και αυτό στο τραπέζι για να το έχετε υπόψη σας. Αυτά. Το έτρεξα αρκετά για να έχουμε χρόνο και οι υπόλοιποι. Και πάμε στις επόμενες διαφάνειες να δούμε και γρήγορα κάποια στατιστικά του αίμα, που πάντα ενδιαφέρουν όλους, που αναφέρθηκα και σε νούμερα. Η Ειρήνη, κάνε και ένα enter για να πεταχτεί κι άλλο μια τσαχπινιά που έχουμε εκεί. Λοιπόν, αυτά τα στατιστικά αφορούν περιπτώσεις καταναγκαστικής οικιακής εργασίας. Αν πατήσεις enter, θα πεταχτεί έτσι ένα... Το πάτησα, αλλά δεν βλέπω να πετάγεται το παραμικρό. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Λοιπόν, είναι περιπτώσεις καταναγκαστικής οικιακής εργασίας. Να, πετάχτε. Ωραία. Μας έχουν αναφερθεί από την αρχή της λειτουργίας του μηχανισμού από το 2019 μέχρι και το 2024 με έναν αστερίσκο, μιλάμε για το πρώτο εξάμηνο του 2024. Συνολικά λοιπόν έχουμε καταγεγραμμένες 275 περιπτώσεις. Και είναι αυτό που σας είπα ότι είναι μια μορφή αθέατη. Δεν καταγράφεται τόσο συχνά, αν σκεφτούμε ότι σήμερα έχουμε φτάσει έτσι τις 1.600 περίπου περιπτώσεις που έχουν καταγραφεί συνολικά στο μηχανισμό. Βλέπουμε πολύ έντονο το έμφυλο στοιχείο, το αναφέραμε ήδη πολλές φορές. Η συντριπτική πλειονότητα των περιπτώσεων είναι γυναίκες και κορίτσια, το βλέπουμε και στα γραφήματα. Προχωράμε και στην επόμενη διαφάνεια, δεν θα σταθούμε πολύ. Τώρα, όσον αφορά την εθνικότητα των θυμάτων, επίσης η συντριπτική πλειονότητα είναι αλλοδαποί πολίτες. Βλέπουμε ότι είναι το 99% των περιπτώσεων και μόνο 1% ήταν Έλληνες. Περιπτώσεις που μας αναφέρθηκαν, 3 Έλληνες είχαμε, για να σας το πω έτσι απλά,
όλα αυτά τα χρόνια που αναφέρθηκαν στο μηχανισμό. Τώρα από τους αλλοδαπούς πολίτες να πω επίσης ότι είχαμε μόνο ένα πολίτη Ευρωπαϊκής Ένωσης και όλοι οι υπόλοιποι και οι υπόλοιπες ήταν πολίτες τρίτων χωρών, στην πλειοψηφία από χώρες της Αφρικής. Αυτό ακολουθεί το γενικότερο trend των στατιστικών του Εθνικού Μηχανισμού Αναφοράς. Έτσι, οι αναφορές μας γίνονται κυρίως από τον προσφυγικό πληθυσμό, οπότε βλέπουμε έτσι, ότι ακολουθεί αυτή τη ροή. Και όσον αφορά τον τόπο εκμετάλλευσης, πάμε λίγο πίσω, πριν τους ευχαριστήσουμε, μας άκουσαν και μας άντεξαν, βλέπουμε ότι ως τόπος εκμετάλλευσης για αυτά τα περιστατικά καταναγκαστικής οικιακής εργασίας καταγράφεται επίσης στη συντριπτική πλειονότητα των περιπτώσεων το εξωτερικό, με 96% των περιπτώσεων, και πάλι όταν μιλάμε για εξωτερικό, μιλάμε κυρίως για τρίτες χώρες, οπότε εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είχαμε πραγματικά δύο περιπτώσεις εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης και μία χώρας Ευρωπαϊκή Ήπειρο εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όλες οι υπόλοιπες είναι τρίτες χώρες. Στην πλειονότητά τους δεν είναι χώρες στις οποίες το θύμα διαβιούσε, χωρίς να είναι η χώρα καταγωγής. Σε αυτές συμπεριλαμβάνονται κυρίως το Ιράκ, το Ιράν, ο Λίβανος και η Τουρκία, ενώ για περιπτώσεις που καταγράφηκε καταναγκαστική οικιακή εργασία να έλαβε χώρα σε χώρα καταγωγής, έχουμε κυρίως τη Σομαλία, κορίτσια από Σομαλία, αλλά οπότε μιλάμε για παιδιά από Σομαλία και τη Λαϊκή Δημοκρατία του Κογκό. Αυτά από εμάς, από το ΕΚΑ, από εμένα και την Ειρήνη τη Βλάχου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσοχή σας και όπως είπε η κυρία, ό,τι ερωτήσεις έχετε θα τις δούμε προς το τέλος για να μιλήσουν και οι υπόλοιπες συναδέλφισες που έχουν έτσι ενδιαφέροντα πράγματα να μας πούν και δίνω πάλι το λόγο στην Ειρήνη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Παολίνα. Καταδείχθηκε, πιστεύω, και συμπληρώθηκε λίγο η σύνδεση, όχι λίγο, καταδείχθηκε και συμπληρώθηκε η σύνδεση με το αρρύθμιστο αυτό που αναφέρθηκε στην αρχή της οικιακής και οικόστης εργασίας και στην εκτροπή της η εμπορία ανθρώπων με τις ενδείξεις που μας ανέφερες. Και μπήκανε και κάποια πράγματα και με τα στατιστικά για σκέψη. Θα δώσω τώρα το λόγο στην κυρία Θεοδόρα Σταθοπούλου από τη Διεύθυνση Ατομικών Ρυθμίσεων του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης, που πάντα έχει ενδιαφέροντα στοιχεία να μας πει για όλες τις εκφάνσεις των προαναφερόμενων θεμάτων. Κυρία Σταθοπούλου, ο λόγος εσάς. Ναι. Σας ευχαριστώ πολύ Και ευχαριστώ αρχικά για την πρόσκληση που μου έγινε να συμμετάσχω σε αυτό το πολύ ενδιαφέρον webinar. Θα προσπαθήσω πολύ σύντομα να παρουσιάσω λίγο το μεταναστευτικό δίκαιο, γιατί όταν μιλάμε για εργασία μεταναστριών ή μεταναστών, έχουμε δύο δίκαια τα οποία διαπλέκονται, και το εργατικό και το μεταναστευτικό, και άρα είναι λίγο πιο σύνθετα τα πράγματα. Θα πω ότι η βασική, ας το πούμε, νόμιμη οδός για να εισέλθει ένας πολίτης σε μια πολίτης τρίτης χώρας είναι αυτό που λέμε διαδικασία της μετάκλησης. Δεν θα αναφερθώ στην οικογενειακή επανένωση και άλλες διατάξεις, γιατί αυτή είναι η βασική οδός για αυτό που λέμε εργασιακή μετανάστευση. Είναι μια εργοδοτική διαδικασία μέσα από την οποία ένας εργοδότης προσκαλεί, για παράδειγμα, μια υποψήφια εργαζόμενη για να εργαστεί ως οικιακή βοηθό. Φέρνω ένα παράδειγμα. Η Ελλάδα έχει θεσπίσει έναν όγκο, δηλαδή θεσπίζει ανώτατο αριθμό θέσεων εργασίας που μπορούν να καλυφθούν από πολίτες τρίτων χωρών, εφόσον έχει ελέγξει αυτό που λέμε labor check, labor market check, δηλαδή τον έλεγχο της αγοράς εργασίας. Δεν διατίθεται δηλαδή εγχώριο εργατικό δυναμικό. Όταν λέω εγχώριο εννοώ ημεδαπούς, κοινοτικούς, νόμιμα διαμένοντες πολίτες τρίτων χωρών. Δεν καλύπτονται αυτές οι θέσεις, παραμένουν κενές και έτσι βγαίνουν ειδικότητες και αριθμός θέσεων. Δηλαδή ο εργοδότης, για να μπορέσει να μετακαλέσει μία πολίτης ή πολίτησα,
θα πρέπει να υπάρχει αυτή η θέση μέσα σε αυτή την κανονιστική πράξη που παλιά ήταν κοινή υπουργική απόφαση, με τον καινούριο κώδικα μετανάστευση, τον 5038 του 23, είναι πράξη Υπουργικού Συμβουλίου. Συγκεκριμένα και στην πράξη Υπουργικού Συμβουλίου, αλλά και στις προηγούμενες που πρόκειται να εκδοθεί για το 25, υπάρχει ειδικότητα οικιακή βοηθός και φροντιστές ατόμων με αναπηρία. Αυτό που θα πρέπει να πούμε, και μάλιστα από τα προηγούμενα στατιστικά ήρθαν αρκετές γυναίκες κυρίως, γύρω στους 898 εγκρίσεις απασχόλησης είχαμε για οικιακούς βοηθούς κατά τα διετία 23-24. Προηγούμενη κανονιστική πράξη αφορούσε διετία, ενώ τώρα βγαίνει κάθε χρόνο. Θα τον κρατήσουμε λίγο αυτόν τον αριθμό που είναι σχετικά αυξημένος με άλλες περιόδους, με άλλα χρόνια, και θα το δούμε πάλι στην πορεία που θα πω κάποια πράγματα για την μετανάστευση στην Ελλάδα. Εκείνο όμως που έχει σημασία να πούμε, γιατί το μεταναστευτικό νομοθετικό δίκαιο στην Ελλάδα έχει επηρεαστεί από περίπου 8 ή 9 οδηγίες, και μία εξ αυτών είναι η οδηγία για την ενιαία άδεια διαμονής, δηλαδή πλέον δεν παρέχεται άδεια εργασίας και άδεια διαμονής. Έχουμε μια ενιαία άδεια διαμονής, η οποία παρέχει πρόσβαση στην εργασία, είτε είναι μισθωτή, είτε είναι ελεύθερος επαγγελματίας ή ανεξάρτητη οικονομική δραστηριότητα. Η περίπτωση που μιλάμε πάντοτε για μισθωτή εργασία. Αυτή λοιπόν η διαδικασία και βάσει οδηγιών απαιτεί από τον εργοδότη να προσκομίσει σύμβαση εργασίας, υπογεγραμμένη από τον ίδιο, και φυσικά όταν εγκριθεί και πάει στο προξενείο, από όπου και αν είναι η υποψήφια εργαζόμενη, στο οποιοδήποτε αρμόδια προξενική, θα πρέπει να υπογραφεί και, από αυτή, και έτσι να εισέλθει. Βέβαια, οι συμβάσεις αυτές κατατίθενται στις αποκεντρωμένες διοικήσεις, στη Διεύθυνση Αλλοδαπών και Μετανάστευσης, όπου οι συμβάσεις διέπονται και με τη καινούρια νομοθεσία για τους διαφανείς όρους εργασίας. Δηλαδή πρέπει και λόγω και με βάση της οδηγίας να έχει τον τόπο κατοικίας, τα ωράρια, ό,τι άλλο, ό,τι υπάρχει. Όλους τους όρους εργασίας δηλαδή, αμοιβές και τα λοιπά, τα οποία δεν μπορούν να είναι κατώτατα κάτω από το νομοθετημένο κατώτατο μισθό, ή αν είμαστε σε άλλοι κλάδους δεν μπορεί να είναι κάτω από τους μισθούς που ορίζουν οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Όμως η οδηγία και το νομοθετικό πλαίσιο, και αυτό λίγο να το κρατήσουμε, τι λέει? Ότι με τη διαδικασία της μετάκλησης, που είναι εθνική διαδικασία, αλλά και όποιος έρχεται με την ενιαία άδεια διαμονής, πρέπει να έχει τουλάχιστον 1 έτους σύμβαση εργασίας, άρα δουλεύει σε συγκεκριμένο εργοδότη ή εργοδότρια, ας πούμε οικιακή βοηθός, και σε συγκεκριμένο είδος απασχόλησης, για συγκεκριμένη δηλαδή εργασία, για 1 χρόνο. Δηλαδή, με το σκεπτικό κατά της οδηγίας, επειδή ο εργοδότης έχει προγραμματίσει να καλύψει μια θέση εργασίας, κάνει έξοδα και αυτά, πρέπει να παραμείνει για 1 χρόνο στον εργοδότη. Κατά την άποψή μου, αυτή η διάταξη δεν λαμβάνει υπόψη την έμφυλη διάσταση της μετανάστευσης. Λαμβάνει υπόψη εργαζόμενους που, όπως λέμε και στην ορολογία του Υπουργείου Εργασίας, δουλεύουν σε επιχειρήσεις εκμεταλλεύσεις, όχι σε οίκο. Διότι μάλιστα οι διατάξεις που ορίζουν την ανάκληση της άδειας διαμονής, ένας λόγος για τον οποίο μπορεί να γίνει ανάκληση της άδειας διαμονής του πολίτη τρίτης χώρας, εκτός αν έχει πλαστά κτλ., είναι εάν ο εργοδότης παραβιάσει ασφαλιστική και εργατική νομοθεσία, που κατά την άποψή μου βρίσκεται και σε σύγκρουση με το δικό μας εργατικό δίκαιο, το οποίο δεν τιμωρεί με έναν τρόπο, τιμωρεί θα έβαζα σε εισαγωγικά, τον εργαζόμενο ή την εργαζόμενη της οποίας παραβιάστηκαν τα δικαιώματα. Άρα θέτω ένα ερώτημα. Τι συμβαίνει στην περίπτωση που έχουμε παραβίαση? Εγώ δεν σας λέω αναγκαστική η πορεία, που έχουμε παραβίαση των εργασιακών και ασφαλιστικών δικαιωμάτων μιας οικιακή βοηθού.
Θα γίνει ανάκληση, μπορεί να αλλάξει εργοδότη. Είναι κάτι το οποίο δουλεύουμε. Για να αλλάξει εργοδότη πρέπει να τελεσιδικήσει, ακόμα και αν γίνει καταγγελία. Πρέπει να τελεσιδικήσει η υπόθεση για να πει και οι αρμόδιες υπηρεσίες του Υπουργείου Μετανάστευσης ότι φεύγεις από τη μετάκληση, αποκλείεσαι για τη μετάκληση για ένα χρονικό διάστημα, όπως λέει ο νόμος. Ένα λοιπόν είναι αυτό. Η νομοθεσία δεν, τόσο η μεταναστευτική νομοθεσία όσο και η εργατική, πέραν από τις εξαιρέσεις που είπατε εσείς και δεν θα τα επαναλάβω που είπε η κυρία Βλάχου, μιλάνε όλες για την αρχή της ίσης μεταχείρισης, τους όρους απασχόλησης, συμπεριλαμβανομένου του κατώτατου επιτρεπόμενου ορίου ηλικίας για εργασία, τις συνθήκες εργασίας, των όρων αμοιβής, της απόλυσης και την υγεία και ασφάλεια στο χώρο εργασίας. Τα ίδια λέει άλλωστε και ο 44-43 που έχει του 2016 για την αρχή της ίσης μεταχείρισης, ο οποίος έχει ενσωματώσει τις δύο οδηγίες, την οδηγία 43 και την 78 που αφορούν την ίση μεταχείριση μεταξύ άλλων εθνοτικής ή εθνικής καταγωγής στην εργασία και στην απασχόληση. Επίσης, το ότι έχουν τα ίδια δικαιώματα, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά την αμοιβή, αυτά αφορούν και απορρέουν και από το εργατικό δίκαιο, το οποίο με σαφήνεια λέει ότι οι συλλογικές συμβάσεις ή κατώτατη μισθή εφαρμόζονται σε όλους τους εργαζόμενους ανεξαρτήτως της εθνικής τους καταγωγής. Δεύτερο σημείο που θα ήθελα να πω, να δούμε λίγο τις μετανάστριες, αν θέλετε, στην αγορά εργασίας στην Ελλάδα. Για το θέμα αυτό, όχι τόσο για τους μετανάστριες, αλλά κυρίως για τους πολίτες τρίτων χωρών και την ένταξή τους στην αγορά εργασίας, έχουν υπάρξει πολλές μελέτες. Θα αναφερθώ στην τελευταία που έγινε από το Ευρωπαϊκό Δίκτυο Μετανάστευσης με συνεργασία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και του Υπουργείου Μετανάστευσης και Ασύλου, όπου μας λέει ότι σημαντικό μέρος των πολιτών τρίτων χωρών που εργάζονται στην Ελλάδα εντοπίζονται σε τομείς όπως ο αγροτικός τομέας, ο τουρισμός και οι υπηρεσίες, καθώς και ο τομέας της εστίας. Οι γυναίκες μετανάστριες στην παροχή ιδιωτικής φροντίδας, οικιακών υπηρεσιών και καθαριότητας. Εκείνο που έχουμε έτσι μια βασική πρόκληση της ένταξης των πολιτών τρίτων χωρών στην Ελλάδα, όπως προκύπτει και από την ερευνητική εμπειρία μεταξύ του 1990 και του 2018, είναι ότι οι υπήκοοι τρίτων χωρών οθούνται συνήθως στην ανεπίσημη οικονομία, την αδήλωτη εργασία, όπου παραμένουν για εκτεταμένες περιόδους. Ο κατακαιρματισμός της εργασίας εγκλωβίζει τους υπηκόους, είτε αν θέλει τους πολίτες τρίτων χωρών, σχεδόν αποκλειστικά στον άτυπο τομέα της οικονομίας. Άρα οι μετανάστες και οι μετανάστριες εντοπίζονται κυρίως επισφαλή, χαμηλού κύρους και χαμηλά αμοιβόμενα επαγγέλματα, στην αδήλωτη εργασία και ανεπίσημο τομέα της οικονομίας, που απαιτεί τη συνεχή ανατροφοδότησή της ένα χαμηλό κόστους, ανασφάλιστο και μετακινούμενο και ευέλικτο εργατικό δυναμικό. Επίσης θα πρέπει να δούμε, γιατί μιλάμε σήμερα για την οικιακή εργασία και μάλιστα των μεταναστριών. Η αλήθεια είναι ότι μέχρι και τη δεκαετία του 70 ο βασικός τύπος μετανάστευσης των γυναικών ήταν η οικογενειακή επανένωση. Από τη δεκαετία του 90 όλο και περισσότερες γυναίκες, το ανέφερε και η κυρία Βλάχου, μεταναστεύουν μόνες ως αρχηγοί νοικοκυριών και οικονομικά ενεργών υποκειμένων. Πρόκειται για αυτό που στην έρευνα καταγράφεται ως θηλυκοποίηση της μετανάστευσης, όπου έτσι με αυτόν τον όρο αναδεικνύεται και η έμφυλη διάσταση της μετανάστευσης. Οι ευκαιρίες εργασίας που τους παρουσιάζονται προσδιορίζονται από τον έμφυλο καταμερισμό της αγοράς εργασίας,
την είσοδο δηλαδή των γυναικών στην εργασία στις χώρες υποδοχής και κυρίως σε χώρες υποδοχής με ελληματική κοινωνική πολιτική και τις βρίσκουμε, όπως ανέφερα, στις δομές φροντίδας παιδιών, ηλικιωμένων αναπήρων ή χρόνια πασχόντων. Άρα, όπως υπόθηκε και πριν, αναλαμβάνουν τις εργασίες της παραδοσιακής νοικοκυράς και αναλαμβάνουν δηλαδή παραδοσιακούς υπηρετικούς ρόλους. Στην Ελλάδα οι κύριες εθνικότητες ήταν οι Αλβανίδες, οι Βουλγάρες, οι Γεωργιανές, οι Μολδαβές, οι Ουκρανές. Δεν ήρθαν για πρώτη φορά οι Ουκρανοί στην Ελλάδα με το καθεστώς της προσωρινής προστασίας. Στο παρελθόν είχαμε γυναίκες Ουκρανές, Πολωνές και οι Φιλιππινέζες, καθώς πλέον έχουμε και μεταναστευτικές ροές τελευταία χρόνια, από το 2015 και έπειτα, προσφυγικές ροές δηλαδή από την Ασία και την Αφρική, οι οποίες μάλιστα πλέον ροές, όπως θα δούμε, αλλάζουν και τη σύνθεση του γυναικείου αλλοδαπού εργατικού δυναμικού. Ένα από τα βασικά ζητήματα που θα πρέπει να δούμε στην εργαζόμενη μετανάστρια είναι η άδεια διαμονής. Ο άνθρωπος ή η γυναίκα η οποία δεν διαβεί παράτυπα στην Ελλάδα, στον οίκο και μάλιστα στο σπίτι, έχει περισσότερα προβλήματα από ότι μία γυναίκα η οποία έχει έρθει νόμιμα. Να πούμε ότι ο οίκος είναι ένα καταφύγιο λοιπόν για μία γυναίκα η οποία για τον α ή β λόγο βρέθηκε παράτυπα, διότι της εξασφαλίζει αορατότητα, στέγη, τροφή και μία αμοιβή. Κατανοούμε ότι αν μιλάμε για παράτυπα διαμένοντα γυναίκα σε οίκο, δεν ισχύει τίποτα όσον αφορά αμοιβές, είναι μία συμφωνία παντελώς άτυπη. Σε σχέση με μία γυναίκα η οποία έχει μία διαπραγματευτική ισχύ, διότι έχει ένα νομιμοποιητικό έγγραφο. Οι περισσότερες πληρώνονται με μεροκάματο και όχι με μισθό και μεγάλο ποσοστό εξ αυτών είτε είναι αλλασφάλιση, λόγω αν είναι κυρίως γυναίκες οι οποίες δεν είναι εντός του οίκου, αλλά κάνουν μεροκάματα καθαριότητας, ή ασφαλίζονται με το εργόσιμο, όπως είπατε πριν, του ΕΦΚΑ, εργόσιμο ΕΦΚΑ. Να σημειώσουμε ότι το εργόσιμο αποτελεί έναν ειδικό θεσμό που προβλέφθηκε αρχικά για ευκαιριακά απασχολούμενους κατοίκων, αλλά στη συνέχεια έγινε για ευρύτερη κατηγορία ανθρώπων. Είναι ένας τρόπος πληρωμής και ασφάλισης για τις καθαρά ευκαιριακές εργασίες. Έρχεται δηλαδή μια κυρία να καθαρίσει το σπίτι, ένα μεροκάματο μέσα στην εβδομάδα ή για οποιαδήποτε άλλη εργασία μπορεί να γίνει τελείως ευκαιριακά. Ήταν μια πολιτική για να αντιμετωπιστεί η αδήλωτη εργασία. Ωστόσο, με τον 3863 του 10 και το άρθρο 20, έχουν διευρυθεί τα επαγγέλματα και εργασίες οι οποίες έχουν ενταχθεί εργαζόμενοι και συγκεκριμένα το κατοίκον απασχολούμενο προσωπικό που παρέχει εξαρτημένη εργασία ή υπηρεσίες αμοιβόμενες με την ώρα ή τη μέρα σε τακτά ή μη χρονικά διαστήματα, είτε προς έναν είτε προς περισσότερους του ενός εργοδότης, για την ίδια μισθολογική περίοδο που καλύπτεται από την ασφάλιση του πρώην ΙΚΑ, ΕΤΑ, ΝΙΜ ή ΕΦΚΑ, εντάσσεται και αυτό στο εργόσιμο. Εξυπακούεται, κατά την άποψη και των συναδέλφων της υπηρεσίας, ότι το εργόσιμο δεν καταργεί τις υφιστάμενες ρυθμίσεις εργατικής νομοθεσίας. Με όποιες εξαιρέσεις και αν έχουμε, ισχύει, όπως είπατε, στα ωράρια ή σε οτιδήποτε άλλο, ισχύει το εργατικό δίκαιο και με το εργόσιμο. Όμως, το εργόσιμο δεν έχουμε αναγγελία πρόσληψης. Όπως αν πάρεις μια καθαρίστρια σε ένα γραφείο και είναι υποχρεωμένος να κάνει αναγγελία πρόσληψης, είναι μια μόνιμη γυναίκα η οποία
καθαρίζει έναν εργασιακό χώρο, άρα μπαίνει στο σύστημα εργάνει ο εργοδότης και με το ε3 κάνει την αναγγελία πρόσληψης. Εδώ δεν υπάρχει αυτό. Να υπενθυμίσω δε ότι δεν έχει πρόσβαση οι ελεγκτικοί μηχανισμοί στον οίκο για έλεγχο. Παρά μόνο με εισαγγελική παραγγελία. Εδώ έχουμε το απαράβατο το συνταγματικό κατοχυρωμένο απαραβίαστο της κατοικίας. Άρα, ενώ, ας το πω έτσι, τυπικά ο νόμος παρέχει δικαιώματα, στην πράξη ο έλεγχος της παραβίασης των δικαιωμάτων τους είναι δύσκολο. Άρα θα έλεγα συμπερασματικά ότι η εργασία των μεταναστριών οικιακών βοηθών χαρακτηρίζεται από την υπερεξάρτηση από τους εργοδότες, όπως ανέφερα με το νομοθετικό πλαίσιο πριν. Θα πρέπει να ξέρετε ότι η τάση απομετανάστευσης που κατά την άποψή μου χαρακτηρίζει σήμερα την Ελλάδα, θα έχουμε και άλλες εισρωές γυναικών για οικιακούς βοηθούς, γιατί οι παλιές είτε γυναίκες από την Αλβανία ή από τη Γεωργία μεγάλωσαν, είναι πλέον σε μια περασμένη ηλικία, άλλες έφυγαν, γιατί έχουμε μετακινήσεις προς άλλες χώρες με ελκτικότερες μεταναστευτικές πολιτικές, όπως η Ιταλία ή οι χώρες, η Σουηδία κτλ. Άρα έχουμε και εκεί ελλείψεις και κενά θέσεων εργασίας, και άρα η εισρωή γυναικών, όχι από την Αλβανία πλέον, από άλλες χώρες, μαζί με τις προσφυγικές ροές που ανέφερα, θα καλύπτουν αυτές τις θέσεις στον οίκο. Άρα έχουμε λοιπόν μια υπερεξάρτηση. Αρκετές ώρες εργασίας μπορούμε να υποθέσουμε, λόγω αυτό που λέμε ρευστοποίηση του εργάσιμου και του προσωπικού χρόνου, ενδεχομένως υποδηλωμένοι και πλήρως αδήλωτοι, στην περίπτωση των μεταναστριών που δεν έχουν τακτοποιημένο το νομικό τους καθεστώς, και θα έλεγα ίσως και αόρατοι στους ελεγκτικούς μηχανισμούς. Κλείνοντας, λέω ότι θα έχει ενδιαφέρον να δούμε, γιατί με την ad hoc διαδικασία που έγινε, ίσως θα την έχετε ακούσει ως διάταξη Κερίδη, νομιμοποίησης πολιτών τρίτων χωρών που διαμένουν στην Ελλάδα χωρίς τακτοποιημένο το νομικό τους καθεστώς, με προϋπόθεση την τριετία. Θα έχει ενδιαφέρον, γιατί ζητήσαμε το μετανάστευσης να δούμε κλάδους και να βάλει και το εργόσιμο ο ΕΦΚΑ, να δούμε αν δεν έχει ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία, αν έχουμε νομοποίησεις γυναικών και αν τελικά στην Ελλάδα παρέμεναν ακόμα μετά από τόσα χρόνια γυναίκες εντός του οίκου, συνήθως χωρίς τακτοποιημένο το νομικό τους καθεστώς. Σας ευχαριστώ. Κυρία Σταθοπούλου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω σημειώσει τα πάντα, αλλά δεν μπορώ τα πάντα όμως, γιατί ξεκινήσατε συμπληρώνοντας ιδανικά, θα έλεγα, τις δύο προηγούμενες εισηγήσεις, συνδυάζοντας το εργατικό με το μεταναστευτικό στον έμφυλο χαρακτήρα του. Κρατάω τον αριθμό των 898 εγκρίσεων απασχόλησης. Γενικά, 1800. 1898. Ναι. Αμάν. Αυτά είναι τα στοιχεία που έχουμε. Το κρατάω ακόμα περισσότερο. Καθώς και την αναφορά σας στην ανάκληση της άδειας παραμονής λόγω παραβίασης των υποχρεώσεων του εργοδότη, εκδικητική ίσως, ή όπως θέλουμε να την πούμε, τιμωρητική, αλλά τέλος πάντων επιδραστική στο καθεστώς των οικόστων και οικιακών εργαζόμενων. Θα μπορούσαμε να συζητήσουμε πάρα πολύ για το τελευταίο που αναφέρατε, γιατί πραγματικά, δεν το λέω επειδή το είπατε, αλλά με είχε απασχολήσει να δω και εγώ πόσες έκαναν χρήση της διάταξης Κερίδη, έτσι όπως έχει μείνει να ονομάζεται, από αυτές τις οικιακές και οικόστες εργαζόμενες. Και επίσης κάτι που είπατε και νομίζω ενισχύει το επιχείρημα της αορατότητας, με την αδυναμία των ελεγκτικών μηχανισμών να μπουν στο σπίτι
χωρίς εισαγγελική παρέμβαση. Όλα αυτά λοιπόν ενισχύουν την εικόνα της αόρατης εργασίας και κλείνουν ιδανικά αυτή την προσέγγιση. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να τα ξαναδούμε ίσως σε μια άλλη εκδήλωση όλα αυτά μαζί και θα δώσω το λόγο στην Αγγελική τη Σεραφείμ που ελπίζω και εκείνη να δώσει, είμαι σίγουρη μάλλον θα δώσει μια τελευταία εικόνα της οικιακής εργασίας σε σχέση με την εμπορία με αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Δικαιωμάτων του Ανθρώπου αλλά και με ειδικά καθεστώτα αυτής της απασχόλησης. Αγγελική, σε ευχαριστούμε και ο λόγος σε σένα. Ευχαριστώ πολύ, Ειρήνη. Θα προσπαθήσω και εγώ να είμαι σύντομη για να τηρήσουμε το χαρακτήρα τέπης στο σεμινάριο, όπως λέμε. Θα επιχειρήσω να βάλω και εγώ τη λειτουργία παρουσίασης. Φαίνεται όπως το βλέπω. Ναι. Τέλεια. Θα αναφερθώ εντάχει, περισσότερο για να το έχουν στο νου τους οι συνάδελφοι και οι συναδέλφισες που θα πάρουν ιστορικό από πολίτες τρίτης χώρας που έχουν περάσει ως εργαζόμενοι και εργαζόμενες από τις χώρες Μέσης Ανατολής και του κόλπου. Γιατί αν δεν διερευνήσουμε ειδικότερα ψάχνοντας αυτά τα στοιχεία της εκμετάλλευσης εργασίας, πολλές φορές, επειδή είναι κανονικοποιημένη συνθήκη, δεν θα μας αναφέρει το ίδιο το άτομο ότι εγώ έπεσα θύμα εκμετάλλευσης. Οπότε θέλει στοχευμένη διερεύνηση. Όταν έχουμε ενδείξεις όπως ότι ένα άτομο έχει περάσει είτε κατά τη διαδρομή είτε σε προηγούμενη προσπάθεια μετανάστευσης και έχει εργαστεί σε χώρες όπως είναι το Μπαχρέιν, το Κουβέιτ, το Ομάν, Κατάρ, Σαουδική Αραβία, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, Ιορδανία, Λίβανο με πολλά καμπανάκια επίσης. Αυτό δεν αφορά μόνο πολίτες τρίτης χώρας που έρχονται από την Νοτιοανατολική Ασία. Είναι πολύ συχνό και μέσω γραφείων έβρεσης εργασίας, να το πούμε και έτσι, πολίτες από αφρικανικές χώρες, πολύ Αιθιοπία, Ερυθρέα, να μεταβαίνουν κυρίως προς Λίβανο και Ιορδανία και πολύ συχνά για την παροχή οικιακής εργασίας. Λέω θεσμικές όψεις γιατί σε αυτές τις χώρες είναι με διάφορες παραλλαγές προφανώς, είναι θεσμοθετημένη μία διαδικασία μετάβασης του εργαζομένου που λέγεται ένα σύστημα που λέγεται καφάλ. Και ο σπόνσορας είναι αυτό που λέμε sponsorship system, αλλά ο σπόνσορας είναι ο καφέλ, ο εργοδότης. Δεν είναι ακριβώς αυτό που εννοούμε όταν λέμε σπόνσορας, δηλαδή κάποιος που θα κάνει τη μετάκληση, θα καλύψει κάποια έξοδα, θα εγγυηθεί κτλ. Προβλέπονται αυξημένα προνόμια σε σχέση με τον καφέλ, τον εργοδότη ας πούμε, τα οποία τελικά δημιουργούν μια τέτοια δυναμική σε αυτή τη σχέση που καθιστά έφορο το πεδίο για την εκμετάλλευση της εργαζόμενης. Η παρακράτηση διαβατηρίων και ταξιδιωτικών εγγράφων δεν είναι καθόλου σπάνια, είναι πολύ συνήθις και γι' αυτό είναι και το πρώτο που ρωτάμε. Προβλέπεται επίσης ότι τα άτομα αυτής της κατηγορίας που πάνε με το σύστημα καφάλα σε αυτές τις χώρες, και θα εστιάσω στο Λίβανο και στην Ιορδανία, δεν παραμένουν κάπως μετανάστες τρίτης κατηγορίας, δηλαδή υποτίθεται ότι πάνε και όλο αυτό το σύστημα εξυπηρετεί περιοδικές, παροδικές, εποχιακές ανάγκες σε εργατικό δυναμικό, με αποτέλεσμα να είναι σε ένα καθεστώς που δεν θεμελιώνουν δικαιώματα, π.χ. στην απόκτηση υπηκοότητας, ακόμα και μετά από μακρόχρονη διαμονή. Μάλιστα, προβλέπεται ότι εάν διαφύγουν, μπορεί να αντιμετωπίσουν και ποινικές κυρώσεις. Και βέβαια, η μη καταβολή μισθών και ο κίνδυνος απέλασης είναι πολύ συνηθισμένα και κάνουν ακόμα πιο ευάλωτη θέση των εργαζομένων που έχουν μεταβεί σε αυτές τις χώρες με το σύστημα καφάλα.
Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά είναι ότι ο εργοδότης διατηρεί δικαίωμα μονομερούς τροποποίησης της σύμβασης. Επίσης, ο περιορισμός της κίνησης του ατόμου, μάλιστα πρόσφατα είχε αποκαλυφθεί και μια τέτοια περίπτωση στο Λίβανο. Και σε κάθε περίπτωση, αν θέλουμε να συνοψίσουμε, εστιάζοντας στην περίπτωση των οικιακά εργαζομένων, των ατόμων που παρέχουν οικιακή εργασία, η σεξουαλική κακοποίηση εντός της οικίας όπου εργάζονται είναι πολύ συνήθις, θα την αντιμετωπίσουμε, θα την ακούσουμε σε αυτά τα ιστορικά πολύ συχνά. Είναι πολύ κατανοητό το ότι δεν προβαίνουν σε σχετικές καταγγελίες στις χώρες εκεί, ακόμα και για το γεγονός ότι το να έχει βιαστεί μια γυναίκα μπορεί να την εκθέσει σε κίνδυνο να υποστεί ίδια ποινικές κυρώσεις. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι ακόμη περισσότερο για τις γυναίκες είναι πιο σύνθετη η κίνδυνη. Για να φύγεις, για να έχεις βίζα εξόδου, πάλι πρέπει να σου εγκρίνει ο εργοδότης, να το πούμε σαν γενικό κανόνα. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι αποδρούν, και κάπως έτσι μας το περιγράφουν, ότι αποδρούν όχι μόνο από την οικία όπου εργάζονται, αλλά και από τη χώρα. Για να αναφερθώ στην ομολογία του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου, δεν έχει πλούσια νομολογία σε σχέση με την καταναγκαστική οικιακή εργασία. Έχει νομολογία σε σχέση με περιπτώσεις οικιακής ηλωτείας, αυτό το domestic servitude, το οποίο έχει το πρόσθετο στοιχείο, όπως έχει πει, θα το δούμε, ότι πρέπει ο εργαζόμενος να αισθάνεται και αδύναμος να αλλάξει την κατάστασή του. Συνοπτικά, είναι υπόθεση, κακή προφορά θα έχω, Σιλιαντέν, κατά Γαλλίας του 2005, πολύ παλιά, είχε καταλογίσει έτσι κι αλλιώς και πλημέλειες στην νομοθεσία. Δηλαδή, είμαστε πιο προχωρημένοι πια από τότε. Οι νομοθεσίες έχουν εξελιχθεί σε όλα τα κράτη-μέλη της προβλήματα έχουμε στην εφαρμογή προφανώς. Είναι η υπόθεση του 12 CN κατά Ηνωμένου Βασιλείου και CN και V κατά Γαλλίας επίσης το ίδιο έτος. Θα έλεγα ότι το ευρωπαϊκό έχει καταλήξει σε δύο πολύ ξεκάθαρες θέσεις. Η μία, κάπως έτσι όπως είναι η νομολογία του ευρωπαϊκού πάντα, έτσι κοιτάζει την ουσιαστική διάσταση ενός άρθρου που παραβιάζεται της Ευρωπαϊκής Σύμβασης για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου, και τη διαδικαστική. Στην ουσιαστική σου λέει ότι θα πρέπει να έχεις ένα νομικό σύστημα, νομοθετικό, που να τιμωρεί την καταναγκαστική υποχρεωτική εργασία και τις πιο βαριές μορφές της, που είναι η δουλεία και η υλοτεία, η δουλοπαρικία. Είναι αυτό το servitude που το συναντούσαμε στα παλιότερα κείμενα ως serfdom. Η υποχρέωση εντοπισμού, προστασίας των ατόμων κτλ. Είναι του κράτους και είναι από τις λεγόμενες θετικές προϋποθέσεις, θετικές υποχρεώσεις του κράτους. Ταυτόχρονα, στη διαδικαστική υποχρέωση του κράτους ανάγεται το ότι πρέπει να διερευνά αποτελεσματικά, εγκαίρως και όλα αυτά, κάθε υποψία, κάθε ένδειξη ότι υπάρχει εκμετάλλευση ενός ανθρώπου. Και αν θέλουμε να δούμε επιτροχάδιν, γιατί θα κλείσω με την αναφορά σε δύο συγκεκριμένες αυτές υποθέσεις, να δούμε τι αφορούσε η εμβληματική απόφαση, γιατί όλες οι επόμενες κάνουν αναφορά σε αυτή, η Σιλιαντέν κατά Γαλλίας του 2005. Εκεί είχαμε μία περίπτωση πολίτη Τόγκο, η οποία σε ηλικία 15 ετών είχε φτάσει στη Γαλλία, είχε φτάσει να εργάζεται για μια οικογένεια που παρακρατούσε το διαβατήριό της, που δεν την πλήρωνε, δούλευε 15 ώρες τη μέρα, 7 μέρες την εβδομάδα. Βλέπετε ότι αυτά είναι σημαντικά στοιχεία που, όπως ήδη υπόθηκε στις προηγούμενες εισηγήσεις, τα χρειαζόμαστε για να τεκμηριώσουμε ότι πρόκειται για περίπτωση εξαναγκαστικής εργασίας. Και αυτό που είπε το δικαστήριο είναι ότι επρόκειτο για εξαναγκαστική, καταναγκαστική, όπως θέλετε να μεταφράσετε το forced labor, εργασία, που παραβιάζει το άρθρο 4 της ΕΣΔΑ. Και βέβαια ο τρόπος ερμηνείας της απειλής κύρωσης ή ποινής ή τιμωρίας, να το πω και έτσι, είναι αρκετά διασταλτικός. Δηλαδή, δεν είναι ότι θα σε χτυπήσω εάν δεν δουλέψεις. Όλες οι απειλές, απέλασης και που κάνουν να αισθάνεται το άτομο ότι θα υποστεί συνέπειες από την άρνησή του να συνεχίσει να παρέχει την εργασία, είναι ακριβώς η έννοια της τιμωρίας που χρειάζεται για να πούμε ότι δεν είναι εθελούσια η παροχή της εργασίας. Και
Δεν θα μπω τώρα σε αυτό το ειδικό θέμα της διάκρισης της δουλείας που και η Παολίνα ανέφερε στην αρχή, με τις άλλες μορφές καταναγκαστικής εργασίας. Εν πάση περιπτώσει, ας κρατήσουμε ότι για την υλοτεία χρειάζεται επιπλέον όχι μόνο τα στοιχεία της εξαναγκαστικής εργασίας, αλλά και το να διαβεί εκεί που εργάζεται. Γι' αυτό και είναι πολύ συχνό, είναι σε αυτή την κατηγορία που είπε και η Ειρήνη, οι κόσιτες οικιακές εργάτριες, και να νιώθει αδύναμο να μεταβάλει την κατάστασή του. Είναι χαρακτηριστική άλλη μία περίπτωση, η CN και V κατά Γαλλίας, πάλι του 12, γιατί εκεί ήταν δύο οι περιπτώσεις, ήταν δύο αδερφές, τις οποίες στάθμισε διαφορετικά το δικαστήριο. Και έτσι εξ αντιδιαστολής μπορούμε να καταλάβουμε καλύτερα τα κριτήρια και τη βαρύτητα αυτών από την απόφαση του Ευρωπαϊκού. Εκεί λοιπόν ήταν δύο αδερφές από τον Μπουρούντι, οι οποίες μετέβησαν στη Γαλλία, στο σπίτι της θείας κτλ. Συγγνώμη. Ζούσαν στο υπόγειο, έκαναν τις δουλειές του σπιτιού, φρόντιζαν το παιδί της οικογένειας που είχε αναπηρία, και από εκεί και πέρα είχαν περιορισμένη πρόσβαση και σε μπάνιο, καμία δραστηριότητα αναψυχής. Η μία αδερφή δεν πήγαινε σχολείο. Υπήρχε και η απειλή απέλας, επιστροφής του στον Μπουρούντι. Κάποια στιγμή επιλήφθηκε η πρόνοια κτλ. Ωστόσο, και είχε και μια έκβαση ποινική διαδικασία. Ωστόσο, είναι ενδιαφέρον το ότι το Ευρωπαϊκό είπε ότι πρέπει να γίνεται μια διάκριση ανάμεσα στη βοήθεια που εύλογα αναμένεται, και ήδη το αναφέρατε αυτό, αναμένεται από συνοικούντες ή μέλη της οικογένειας, και πότε τελικά φτάνουμε στην εξαναγκαστική εργασία. Η απειλή επιστροφή στον Μπουρούντι ήταν απειλή τιμωρίας για να καθιστά εξαναγκαστικό το χαρακτήρα της εργασίας. Ωστόσο, πρέπει να φτάνει έναν πύχη σοβαρότητας η εκμετάλλευση για να δεχτεί το δικαστήριο ότι πρόκειται για εξαναγκαστική εργασία. Το γεγονός ότι η μία αδερφή δεν πήγαινε στο σχολείο, που είναι πολύ σοβαρή παραβίαση του δικαίωματός της ως παιδιού, ήταν και το κριτήριο που βάρινε περισσότερο στο να δεχτεί το δικαστήριο ότι αυτό το κορίτσι από τις δύο αδερφές υπέστη εργασιακή εκμετάλλευση. Και κάπου εδώ ολοκλήρωσα και την αναφορά, νομίζω ταχύτατα. Ο σκοπός θα με φτάσουμε και μισή. Για να έχουμε χώρο λίγο για ερωτήσεις. Στην νομολογία του Ευρωπαϊκού που είπαμε δεν είναι καθόλου μεγάλη όταν πρόκειται για οικιακή εργασία, γιατί για καταναγκαστική υπάρχουν και άλλες αποφάσεις γενικότερα, αλλά για το συγκεκριμένο πλαίσιο που έχει αυτές τις ιδιαιτερότητες είναι περιορισμένο. Ευχαριστώ πολύ. Αγγελική, εμείς ευχαριστούμε πολύ. Νομίζω έκλεισε ιδανικά η αναφορά σε όλες τις εκφάνσεις οικιακής της εργασίας και της εμπορίας ανθρώπων και με το σύστημα καφάλα που μας είπε και όλες τις ενδείξεις που είναι να αναζητάμε, αλλά και με τις δύο αποφάσεις που ανέφερες. Στο chat δεν έχουμε ερωτήσεις. Υπάρχουν ερωτήσεις από το ακροατήριο ή και το Μπορώ πάνελ? να ρωτήσω κάτι, κυρία Βλάχου? Χαίρετε. Γεια σας. Είμαι ο Θωμάς Θωμά, γεια σου. Χαραλαμπίδης. Ναι. Τι Γεια σου, Θωμά. κάνετε? Καλά. Ευχαριστούμε πολύ για τις ωραίες εισηγήσεις. Παίρνοντας αφορμή από κάτι που είπε η Παολίνα σε σχέση με κάτι που είπε η Αγγελική, ήθελα να ρωτήσω για όσους χειριζόμαστε υποθέσεις είτε ανηλίκων είτε ενηλίκων ετούντων άσυλο. Εάν μεν έχουμε ένα κορίτσι από το Κονγκό όπου η καταναγκαστική οικιακή εργασία έλαβε χώρα στο Κονγκό, τα πράγματα είναι σχετικά απλά. Αν έχουμε όμως έναν συμπατριώτη της Φερρυπίν που δούλεψε στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, πώς μπορούμε να επικαλεστούμε αδυναμία, ας πούμε, του κράτους καταγωγής να προστατεύσει τον υπηκό του, τον πολίτη του, και κάτι το οποίο είναι εκ των όνου κάνευ για να θεμελιωθεί η προσφυγική ιδιότητα. Μήπως αυτό βάζει ανυπέρβλητες δυσκολίες? Ευχαριστώ πολύ. Αγγελική, νομίζω δικό σου. Νομίζω Εντάξει, και οι μπορούμε δύο, να απαντήσουμε, απλά ναι, αλλά... πρόλαβα.
Όχι, εντάξει, θα συμπληρώσει και η Παολίνα ό,τι νομίζει. Θωμά, ευχαριστούμε για την ερώτησή σου, γιατί απασχολεί πάντα όταν θέλουμε να υποστηρίξουμε αιτήματα ασύλου. Κάνουμε εξ αρχής τη διευκρίνηση, όπως και εσύ ξέρεις, ότι δεν είναι ότι κάθε περίπτωση που τεκμηριώνουμε ότι υπέστη εκμετάλλευση απαραίτητα θα σημαίνει προσφυγικό. Το ένα αυτό. Το άλλο είναι, εσύ λες, κατάλαβα καλά, για την τρίτη χώρα ως χώρα διέλευσης, ως ασφαλή τρίτη χώρα, έτσι, τη μεταχείρισή της. Ακριβώς. Οκ. Σε αυτή την περίπτωση είναι, νομίζω, θέμα τεκμηρίωσης και θέμα παραδοχής για τα πραγματικά περιστατικά, και μπορείς να με διαφωτίσεις και με τη δικιά σου προσέγγιση σε αυτό. Το εάν από μόνο του το ότι υπέστη ένα έγκλημα ένα άτομο στη χώρα που ήταν, μπορεί να συνδεθεί με μια χαλαρή, πιο στενή αιτιώδη συνάφεια, με παράληψη κράτους, με ευαλωτότητα στην οποία βρέθηκε εξαιτίας πάλι κάποιας πράξη παράληψη του κράτους. Οπότε δεν μπορούμε να πούμε ένα γενικό κανόνα, αλλά δεν ξέρω και εσύ πώς το σκέφτεσαι με βάση αυτά, καλά, και την εμπειρία σου και όσα συζητάμε σήμερα. Εγώ, Αγγελική, αυτό που θα έκανα θα ήταν σίγουρα να κάνω μια αναφορά στον αίμα, επικαλούμενος και το άρθρο 8 του ποινικού κώδικα, ότι και σε transit χώρα, σε οποιαδήποτε χώρα του εξωτερικού μπορεί να διωχθεί η εμπορία ανθρώπων. Από την άλλη, θα έβλεπα στο χειρισμό της υπόθεσης της διεθνούς προστασίας, θα έβλεπα αν υπήρχε μια σχέση με παράληψη του κράτους καταγωγής, ενδεχομένως και με σχέσεις διαπλοκής με το διακινητή και ούτω καθεξής, και αν αυτή η σχέση συνεχίστηκε και στην transit χώρα, τότε νομίζω ότι θα υποστήριζα ότι η παράληψη της πολιτείας της χώρας καταγωγής εξακολουθούσε να υφίσταται και στην transit χώρα όπου έλαβε χώρα η εκμετάλλευση. Με μικρές μάλλον πιθανότητες επιτυχίας εδώ που τα λέμε, αλλά κάπως έτσι θα το πάλευα. Ευχαριστώ. Και εγώ καλύπτομαι από αυτά που είπε η Αγγελική. Έχουμε πάντως έτσι δει, σίγουρα δημιουργείται ένα ζήτημα, συμφωνώ και εγώ μαζί σου, Θωμά. Πάντως έχουμε δει έτσι και περιπτώσεις, αντίστοιχες καταστάσεις, ή που ο δράστης, για παράδειγμα, είχε πεθάνει, οπότε η υπηρεσία σίγουρα απαντά ότι δεν ζει πλέον ο δράστης, άρα δεν υπάρχει κίνδυνος, οπότε μπορεί και να επιστραφεί πίσω στη χώρα, ακόμα και αν η εμπορία είχε λάβει χώρα πίσω στη χώρα καταγωγής, έτσι. Αλλά έχουμε δει και περιπτώσεις να δίνεται επικουρική με βάση την κατάσταση υγείας του ατόμου. Οπότε κρίνεται ότι υπάρχει μια ευαλωτότητα. Εντάξει, φυσικά με χαρτιά γιατρού, έτσι, βεβαρημένη ψυχική υγεία, για παράδειγμα. Οπότε να κρίνεται ότι η επιστροφή στη χώρα θα οδηγούσε σε περαιτέρω βεβαρημένη κατάσταση της υγείας, ενδεχομένως. Το λέω απλά αυτό να υπάρχει, γιατί είχαμε έτσι μια πρόσφατη περίπτωση που θυμάμαι. Πάντα όμως η υγεία έτσι να συνδέεται με την κατάσταση στην οποία είχε περιέλθει τότε λόγω της εκμετάλλευσης, έτσι, αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Θωμά και Παολίνα και Αγγελική, για την ευάθυνση λίγο και σε σχέση με ζητήματα ασύλου. Άλλη που θέλει κάτι να ρωτήσει? Υπάρχει μια ερώτηση, όχι, σαν τοποθέτηση από την κυρία Καλέργη, την Υπηρεσία Ασύλου. Υπάρχει επίσης διάσταση του αν επιστρέφοντας στη χώρα καταγωγής θα κινδύνευε να επαναθυματοποιηθεί λόγω απουσίας στήριξης, παραδείγματος χάρη, ή να στιγματιστεί κοινωνικά και να υποστεί διακριτική μεταχείριση. Ναι, βέβαια, ως μέλος ιδιαίτερης κοινωνικής ομάδας, θύμα τράφικινγκ κτλ. Ναι, πολύ ενδιαφέρον, κυρία Καλέργη. Ευχαριστούμε πολύ. Φυσικά. Άλλος? Αν με ακούτε Ναι, Θοδόρη. καλά,
να, πριν τελειώσουμε να πούμε δύο πράγματα. Ανεβάσαμε δύο πολύ ενδιαφέροντα ε, αρχεία που έχουν να κάνουν το ένα με την εκμετάλλευση οικιακής εργασίας σε διπλωματικές διπλωματών, ένα θέμα το οποίο έχει απασχολήσει σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Πάντως είχαμε και εδώ στην Ελλάδα μια τέτοια περίπτωση. Και, και επίσης ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο της κυρίας Τοπάλη που νομίζω ότι ανακεφαλαιώνει όλα όσα είπατε κυρίως εσείς και η κυρία Σταθοπούλου, και σας ευχαριστούμε πολύ όσον αφορά αυτό το δίπολο της νομοθεσίας εργασιακής και μεταναστευτικής. Και επίσης ότι ετοιμάζουμε τις διευκρινήσεις πάνω στο θέμα της ταυτοποίησης θυμάτων εμπορίας ανθρώπων, που στους συνεργαζόμενους με τον αίμα φορείς θα αποστείλουμε, βάζοντας και λίγο από τα στοιχεία που προέκυψαν από αυτό το σεμινάριο. Αυτά από εμάς. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και Ειρήνη, πάλι πίσω το λόγο σε σένα. Ευχαριστούμε, Θεοδώρα. Και εγώ ήθελα να πω αυτό ακριβώς που είπες, βασικά το είχα σημειώσει κιόλας, ότι εγώ κρατάω, εκτός από τα πολύ ενδιαφέροντα σχετικά φυσικά και με τον ορισμό της εμπορίας ανθρώπων, αλλά και των ενδείξεων που έτσι πρέπει να κοιτάμε για να δούμε αν έχουμε μια εκτροπή της της οικιακής εργασίας σε εμπορία ανθρώπων, ακριβώς το συνδυασμό του εργατικού δικαίου με το μεταναστευτικό, δηλαδή το πώς, εάν βελτιωθεί η ορατότητα και της διαμονής με την έννοια της νομιμοποίησης, αλλά και των όρων εργασίας σε σχέση με αυτό το εργασιακό φαινόμενο, και βέβαια με την ικανότητα των ελεκτικών μηχανισμών να ελέγχουν όσο γίνεται την παροχή αυτής της εργασίας, μπορεί να έχουν και τα θύματα ή τα ενδεχόμενα θύματα την ευκαιρία να έρθουν στο προσκήνιο και να αναζητήσουν υπηρεσίες και ενδυνάμωση προς την κατεύθυνση που όλες και όλοι θέλουμε. Αν δεν υπάρχει κάτι άλλο, εγώ ευχαριστώ όλους και όλες πάρα πολύ.